Και τους δύο, παρακαλώ. Λοιπόν, πιάνουμε από τα δύο σημεία που έθιξε ο κύριος Ναούμ και είναι πολύ σημαντικά. Το πρώτο είναι το ζήτημα της ποιότητας. Για να μπορέσει κάποιος να εμπιστευτεί τα κέντρα κατάρτισης, θα πρέπει το περιεχόμενο προφανώς και το πρόγραμμα σπουδών να είναι κατάλληλο. Το δεύτερο ζήτημα είναι η προσαρμοστικότητα για το πλαίσιο που έλεγα προηγουμένως για το κοινωνικό-πολιτικό, για το ιστορικό και πολιτισμικό. Απαιτεί προσαρμοστικότητα, γιατί είναι πάρα πολλές οι μεταβολές. Δηλαδή, μπορεί να καταργηθούν κάποια επαγγέλματα λόγω της αυτοματοποίησης, αλλά ταυτόχρονα θα δημιουργηθούν νέα επαγγέλματα. Αυτά λοιπόν τα επαγγέλματα θα πρέπει κάποιος να τα ασκήσει. Για να μπορέσει να το κάνει, θα πρέπει κάποιος να έχει τη διάθεση να μπορεί να προσαρμοστεί και να τα καταφέρει. Όμως έρχεται εκεί ακριβώς το θέμα των πανεπιστημίων. Ξέρετε, η κουλτούρα διαβίου μάθησης, στην οποία αναφέρθηκα προηγουμένως, δεν είναι κάτι το οποίο θα προκύψει μόνο από την τριτοβάθμια εκπαίδευση ή από τα κέντρα κατάρτισης. Πρέπει να ξεκινήσει ήδη αυτή η νοοτροπία, αυτό το mindset, αν θέλετε, από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και από τα σχολεία, προκειμένου τα παιδιά να έχουν καταλάβει την αξία και τη σημασία της διαβίου μάθησης για να μπορέσουν να λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο. Αλλά θέλω να πω κάτι το οποίο έχει κοινωνικοπολιτική διάσταση και αφορά όλες και όλους που βρίσκεστε εδώ. Ξέρετε, ο ρόλος αυτής της εκπαίδευσης που παρέχεται δεν είναι μόνο το να μπορέσει κάποιος να βρει δουλειά ή να μπορέσει, ας πούμε, να αποκτήσει τα απαραίτητα για να βιοποριστεί. Είναι κάτι πολύ σημαντικότερο. Η εκπαίδευση είναι ένας μηχανισμός κοινωνικής ανέλυξης. Προσέξτε αυτό που λέω. Είναι ο μόνος τρόπος, αν θέλω σήμερα, για να μπορέσω να εξελιχθώ και να ανελιχθώ κοινωνικά. Και εδώ ο ρόλος σας είναι κρίσιμος, γιατί θα πρέπει να παρέχονται ίσες ευκαιρίες και παράλληλα ποιοτικό περιεχόμενο για όλες και για όλους τους σπουδαστές και τις σπουδάστριες. Δηλαδή, εσείς φέρετε την ευθύνη όχι μόνο να εκπαιδεύσετε για να μπορέσει κάποιος να βιοποριστεί, αλλά για να μπορέσει να ανελιχθεί κοινωνικά. Και το τελευταίο σημείο που για μένα έχει σημασία είναι 3 ευρήματα κάποιων ερευνών που μελετούσα τις προάλλες. Πολύ μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων δεν είναι ευχαριστημένο με το επάγγελμα που ασκεί. Πρώτο στοιχείο. Δεύτερον, πολλά άτομα δεν αισθάνονται ότι εκπληρώνουν τα όνειρά τους μέσα από την επιλογή του επαγγέλματος που έχουν κάνει. Και το τρίτο, και ενδεχομένως το πιο σημαντικό, είναι ότι δεν υπάρχει πολλές φορές σύνδεση των σπουδών με το αντικείμενο της εργασίας. Και εγώ λοιπόν αναρωτιέμαι, για ποιο λόγο, και αυτό είναι ψυχοφιλοσοφικό ερώτημα, αλλά στην πραγματικότητα όλα από εκεί εκπηγάζουν και απορρέουν. Για ποιο λόγο ασκούμε ένα επάγγελμα, για ποιο λόγο επιλέγουμε ένα επάγγελμα? Για να παράγουμε κάποιο έργο και να νιώθουμε ότι συνεισφέρουμε? Ναι, αυτό συμβαίνει. Αλλά ό,τι κάνουμε στο δικό μου σύστημα πεποιθήσεων και στο δικό μου φιλοσοφικό σχήμα προέρχεται από μια διάθεση του ατόμου για να βιώσει την ευτυχισμένη ζωή. Ακριβώς αυτό που λέει ο Φρόιντ, που λένε οι αρχαίοι φιλόσοφοι. Εν τω μεταξύ, τώρα στον χώρο του management μιλάτε για τη στοική φιλοσοφία και τη φιλοσοφία της επιμέλειας του εαυτού. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε για να μπορέσουμε σε έναν μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό να διεκδικήσουμε την ευτυχία. Για να μπορέσω να κάνω την κατάλληλη επιλογή επαγγέλματος, θα πρέπει πρωτίστως να έχω την κατάλληλη παιδεία και μετά θα πρέπει να αποκτήσω γνώσεις για να μπορώ να συνεχίζω. Συνεπώς, δεν είναι τα πράγματα τόσο απλά και δεν είναι μία εξίσωση με όρους υλικούς και χρησιμοθυρίας. Και άκουσα σε ένα podcast τις προάλλες κάτι το οποίο θέλω να το βάλω και αυτό στη συζήτηση, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Μιλάμε για τις τεχνικές δεξιότητες, μιλάμε μέχρι και για τα soft skills και όλα αυτά. Πολύ ωραία. Η ανθρωπιστική παιδεία και τα μαθήματα τα θεωρητικά σε αυτό το πλαίσιο δεν θα πρέπει να απαξιώνονται ούτε να αντιμετωπίζονται χρησιμοθυρικά. Γιατί στο τέλος της ημέρας και μέσα στη δουλειά αλλά και μετά τη δουλειά δεν είμαστε μόνο ο εργαζόμενος. Είμαστε άνθρωποι, πρέπει να σχετιστούμε και στο πλαίσιο της εργασίας μας αλλά και στο πλαίσιο των οικογενειών μας και της φιλίας κλπ. Και άρα αυτά τα μαθήματα θα πρέπει να τα δούμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Ναι, χρειάζεται οπωσδήποτε αναμόρφωση στο εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά δεν θα πρέπει να υπάρχει μια απαξίωση και να αντιμετωπίζουμε μόνο με όρους χρησιμοθυρίας τι είναι χρήσιμο για να βγάλω, ας πούμε, κάποια λεφτά παραπάνω ή να πάρω μια προαγωγή. Καταλάβατε πώς το λέω? Βεβαίως, και συμφωνώ απόλυτα. Θέλω να έχετε από 1 λεπτό ενός καταληκτικού